σας και πάλι. Μπορούμε να κλείσουμε την πόρτα. Περιμένουμε να γυρίσουμε. Ορίστε. Δεν περιμένετε να αρχίσετε τίποτα. Καλημέρα σας και πάλι. Μετά την πολύ ωραία πρωινή εισήγηση που έκανε ο κύριος Σταμούλης και αισθανθήκαμε όλοι ασφαλείς ότι έχουμε αίμα στην Ελλάδα, ότι το πρόβλημά μας δεν είναι η επάρκεια του αίματος, θα ξεκινήσουμε αυτή τη συνεδρίαση και το θέμα της είναι The Weakest Link, Safety Errors, Developing Safety Culture. Το πρόβλημα δηλαδή δεν είναι ότι δεν έχουμε αίμα στην Ελλάδα, το πρόβλημα είναι πώς το χρησιμοποιούμε. Θα μιλήσουν δύο εξαιρετικοί συνάδελφοι και ομιλητές. Πρώτα θα μιλήσει η κυρία Μαρίνα Καρακάτζα, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια αιματολογίας, διευθύντρια της αιματολογικής κλινικής στην Πάτρα και αυτή τη στιγμή είναι Consultant Hematologist in Transfusion Medicine στο St. James University Hospital στο Linz με θέμα νοσοκομιακή επιτροπή μεταγγίσεων, το σύστημα που διασφαλίζει την ορθή πρακτική στις μεταγγίσεις. Κυρία Καρακάτζα, παρακαλούμε πολύ. Περιμένουμε να ακούσουμε ό,τι καλύτερα έχετε να μας πείτε. Χαιρετώ όλο το ακροατήριο. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ και βλέπω τους φίλους μου και τους συνεργάτες τόσο χρόνο. Μετά την εισήγηση του κυρίου Σταμούλη θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολο κάποιος να ανταποκριθεί και να φτάσει τις απαιτήσεις που έχει θέσει. Το δικό μου θέμα είναι πολύ μεγάλο. Ο χρόνος που μου διατίθεται δεν είναι αρκετός για να αναφερθώ σε όλες τις πτυχές της δραστηριότητας των Επιτροπών Μεταγγίσεων μέσα στα νοσοκομεία και έτσι επιλεκτικά θα επικεντρωθώ σε κάποια σημεία τα οποία θεωρώ ότι είναι χρήσιμα για το συγκεκριμένο ακροατήριο. Όλοι σε αυτή την αίθουσα ξέρετε ότι... Μιλάω σιγά. Όλοι σε αυτό το ακροατήριο ξέρετε ότι οι σύγχρονοι στόχοι στον χώρο της μεταγγισιοθεραπείας μπορούν ουσιαστικά να διαχωριστούν σε δύο κατηγορίες. Στους στόχους που αφορούν την βελτίωση της ασφάλειας των μεταγγίσεων και στους στόχους που αφορούν την εφαρμογή ορθών κλινικών πρακτικών στα νοσοκομεία σε σχέση με τις μεταγγίσεις. Ακούμε και σήμερα και ακούσαμε και χτες αρκετά πράγματα και όλοι ξέρετε ότι τα τελευταία 20 χρόνια οι μεταγγίσεις είναι πολύ ασφαλέστερες και αυτό έχει επιτευχθεί με την παραγωγή προϊόντων τα οποία είναι ασφαλέστερα και με την εφαρμογή διαδικασιών κατά τις μεταγγίσεις που είναι ασφαλείς. Η μεγάλη πρόκληση, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για όλες τις χώρες, είναι η εφαρμογή ορθών κλινικών πρακτικών μέσα στα νοσοκομεία. Και όταν μιλάμε για ορθή κλινική πρακτική, αυτό περιλαμβάνει την ορθολογική χρήση του αίματος, δηλαδή αυτό που λέμε μεταγγίσεις βάσει ενδείξεων, αλλά επίσης και την ανάπτυξη συστημάτων και μεθόδων περιορισμού των αναγκών για τις μεταγγίσεις και επίσης ανάπτυξη εναλλακτικών προσεγγίσεων στις μεταγγίσεις. Το γιατί πρέπει να διασφαλίζεται η ορθή πρακτική στις μεταγγίσεις στα νοσοκομεία, βασικά το ξέρουμε όλοι, απλώς υπάρχουν κάποιες πτυχές που ίσως δεν τις έχουμε σκεφτεί τόσο πολύ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γνωρίζουμε όλοι ότι το αίμα είναι κοινωνικό αγαθό και προέρχεται από αιμοδότες. Είναι πολύ σημαντικό για την διατήρηση του εθελοντικού πληθυσμού να αποδεικνύεται ότι το προϊόν που προσφέρει το έχουμε διαχειριστεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και αυτό είναι μία πλευρά
του θέματος που αποσχολεί αυτούς που οργανώνουν και προσπαθούν να διατηρήσουν τους εθελοντές αιμοδότες. Γνωρίζουμε, και δεν θα σταθώ σε αυτό, ότι η διαθεσιμότητα του αίματος είναι περιορισμένη παγκοσμίως. Οι μεταγγίσεις συνοδεύονται από επιπλοκές, τις οποίες, αν είναι δυνατόν, πρέπει να τις αποφεύγουμε για το καλό των ασθενών. Και επίσης υπάρχει μια γενική κουλτούρα και προσέγγιση στα συστήματα υγείας πια, ότι γενικά η κλινική πράξη πρέπει να στηρίζεται σε αποδείξεις, είναι το evidence-based medicine, ότι πρέπει τα συστήματα να έχουν σαν κεντρικό στόχο την καλύτερη δυνατή περίθαλψη των ασθενών και πρέπει να αναπτύσσονται έτσι ώστε να μπορούν να τα εξασφαλίσουν. Και επίσης υπάρχει ένα ισχυρό κίνημα από τη μεριά των ασθενών που απαιτεί και με νομικούς τρόπους να ενημερώνεται για οποιασδήποτε και να ενημερώνεται και να συμμετέχει σε όλες τις αποφάσεις που σχετίζονται με τις θεραπευτικές επιλογές που αφορούν το νόσημά του. Λαμβάνοντας όλα αυτά υπόψη, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το 2003 έκανε μια γενική σύσταση ότι πρέπει να δημιουργηθούν επιτροπές νοσοκομιακές, επιτροπές μεταγγίσεων σε όλα τα νοσοκομεία που να έχουν σαν κεντρικό στόχο την εφαρμογή των εθνικών πολιτικών και των κατευθυντηρίων οδηγιών της ορθής πρακτικής των μεταγγίσεων και επίσης να εποπτεύουν τη χρήση του αίματος και των συστατικών του σε τοπικό επίπεδο. Μετά την σύσταση αυτή του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, τα δεδομένα του 2012 δείχνουν ότι 76% των νοσοκομείων των χωρών με υψηλό εισόδημα διαθέτουν επιτροπές νοσοκομιακές μεταγγίσεων, αλλά είναι σημαντικό και το ποσοστό των νοσοκομείων άλλων χωρών, όπως 53% των νοσοκομείων χωρών με μέσο εισόδημα και 50% νοσοκομείων χωρών με χαμηλό εισόδημα διαθέτουν στα νοσοκομεία τους επιτροπές μεταγγίσεων. Στην Ελλάδα έχουν συσταθεί με τον νόμο 2005 που αφορούσε την αναδιοργάνωση του συστήματος της αιμοδοσίας. Είναι γνωστή... Ορίστε. Είναι το 2000. Αυτή είναι η τελευταία, τέλος πάντων. Δεν μπορούσα να βρω το προηγούμενο, θα ρωτούσα το ακροατήριο. Είναι παλιό. Είναι το 2000. Με υπουργική απόφαση. Ωραία. Λοιπόν, το 2010 δημοσιεύτηκαν από την British Committee for Standardization in Hematology τα 10 στάδια στη διαδικασία της μετάγγισης, τα οποία πρέπει να ελέγχονται ώστε να εξασφαλιστεί να είναι ασφαλής η διαδικασία της μετάγγισης. Αυτά τα στάδια περιλαμβάνουν και ξεκινάνε από την απόφαση για μετάγγιση, από την ενημέρωση του ασθενούς για τη μετάγγιση, από το αίτημα της μετάγγισης και συνεχίζουν με την δειγματοληψία, την ταυτοποίηση του αρρώστου, στη συνέχεια τη δειγματοληψία, τις διαδικασίες της ιστοσυμβατότητας, την απελευθέρωση του προϊόντος από τις αιμοδοσίες και την ταυτοποίηση του ασθενούς που πρόκειται να μεταγγιστεί. Οι επιτροπές, οι νοσοκομιακές επιτροπές μεταγγίσεων επικεντρώνονται σε αυτά τα 4 στάδια της αλυσίδας των μεταγγίσεων, δηλαδή την απόφαση της μετάγγισης, τη συνένεση του ασθενούς, την τεκμηρίωση της ένδειξης της μετάγγισης στο αίτημα για μετάγγιση και την τεκμηρίωση της μετάγγισης καθεαυτής. Από τα δεδομένα του ΣΟΤ μπορούμε να δούμε ότι το 40% σχεδόν των λαθών που έχουν καταγραφεί από το ΣΟΤ αφορούν incorrect blood component transfusion, δηλαδή μετάγγιση λάθος συστατικού, ενώ το 6% είναι inappropriate και unnecessary μεταγγίση, δηλαδή σύνολο 45% των σοβαρών ανεπιθύμητων συμβαμάτων που έχουν καταγραφεί αφορούν
την κλινική πρακτική, δηλαδή την επιλογή για τη μετάγγιση, βασικά την απόφαση της μετάγγισης. Έτσι, το αντικείμενο των νοσοκομιακών επιτροπών μεταγγίσεων, όπως καταρχάς καθορίστηκε από τη ΧΟΥ και στη συνέχεια καθορίστηκε στις χώρες της Ευρώπης, αφορά την ανάπτυξη συστημάτων μέσα στα νοσοκομεία για την εφαρμογή των κατευθυντηρίων οδηγιών για τις μεταγγίσεις. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση και όλοι την ξέρετε, ο κύριος Σταμούλης την έθιξε το πρωί, ότι δεν αρκεί να έχουμε κατευθυντήριες οδηγίες, χρειάζεται να έχουμε μηχανισμούς με τους οποίους μπορούμε να τις εφαρμόσουμε και να ελέγξουμε την εφαρμογή τους. Επίσης, ανάπτυξη διαδικασιών στο νοσοκομείο για όλα τα στάδια της μετάγγισης εποπτεύεται από την Νοσοκομειακή Επιτροπή Μεταγγίσεων. Η εκπαίδευση του προσωπικού σε θέματα μετάγγισης, η παρακολούθηση της χρήσης αίματος και συστατικών και η διαχείριση του αίματος, αυτό εποπτεύεται επίσης από την Επιτροπή Μεταγγίσεων. Η ανάπτυξη εναλλακτικών μεθόδων στη μετάγγιση, ανάπτυξη στρατηγικών αποφυγής μετάγγισης, και εδώ θα πω δύο παραδείγματα, όπως και υπάρχει και session σήμερα το απόγευμα. Τα πρωτόκολλα μεταγγίσεων σε μείζονες αιμορραγίες αποτελούν ένα σημαντικό κομμάτι λειτουργίας των νοσοκομείων και αποφυγής μεταγγίσεων τελικά, εφόσον μπορούν να εφαρμοστούν. Η προεχειρητική διερεύνηση και αντιμετώπιση της ανεμίας είναι επίσης ένας άλλος τομέας όπου η ανάπτυξη στρατηγικών οδηγεί τελικά στην αποφύγη μεταγγίσεων. Άλλο αντικείμενο είναι των νοσοκομιακών επιτροπών μεταγγίσεων είναι η διερεύνηση αντιδράσεων και ανεπιθύμητων συμβαμάτων. Κατ' εμέ πολύ σημαντικό, και είναι πάλι ο κύριος Σταμούλης το πρωί επανειλημμένα αναφέρθηκε σε αυτό, είναι η διενέργεια audit, δηλαδή η τεκμηρίωση της πράξης μέσα στα νοσοκομεία, σε όλα τα επίπεδα. Είναι η ευθύνη αυτών των επιτροπών να μπορούν να αποδεικνύουν τεκμηριωμένα την πράξη σε κάθε επίπεδο κλινικό της μεταγγισιοθεραπείας και τελικά τη χρήση αυτών των δεδομένων για τη διενέργεια κλινικών μελετών σε σχέση με αντικείμενα μεταγγισιοθεραπείας. Θα αναφερθώ αναγκαστικά, επειδή είναι το μόνο παράδειγμα που έχω εμπειρία, στο παράδειγμα της Μεγάλης Βρετανίας, που θεωρώ επίσης ότι σε έναν βαθμό είναι και επιτυχές. Και αυτοί, όπως και εμείς, νομοθετήσαν αυτές τις επιτροπές και ονομάσαν αυτή την πολιτική, όταν την νομοθετήσαν αρχικά, Better Blood Transfusion. Ήταν στα πλαίσια της βέλτιστης μετάγγισης αίματος. Υπάρχει μια σειρά από νομοθεσίες και εγκυκλίους που υποστηρίζουν αυτή την απόφαση. Στην πραγματικότητα όμως οι επιτροπές αυτές μπορέσαν να λειτουργήσουν όταν ουσιαστικά έγινε υποχρεωτική και απαραίτητη η λειτουργία τους μέσω νομοθεσίας για τη διαπίστευση των νοσοκομιακών υπηρεσιών αιμοδοσίας, αλλά και την διαπίστευση των ίδιων των οργανισμών. Έτσι όπως είναι το σύστημα διευκρινιστικά στην Αγγλία, το κάθε νοσοκομείο ανήκει σε ένα τρust, σε έναν οργανισμό, που για να λειτουργήσει πρέπει να διαπιστευτεί ανεξάρτητα από το κάθε τμήμα του. Λοιπόν, ήταν υποχρεωτική η τεκμηρίωση ορισμένων παραμέτρων που σχετίζονταν με τη μεταγγισιοθεραπεία για την διαπίστευση του ίδιου του οργανισμού. Και αυτό βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι ήταν ισχυρό κίνητρο για την επένδυση και την επέκταση και την υποστήριξη αυτών των επιτροπών μεταγγίσεων. Και η υποχρεωτική τεκμηρίωση περιλαμβάνει απαραίτητος 100% ιχνηλασιμότητα των προϊόντων αίματος, την τεκμηρίωση και τη διερεύνηση όλων των ανεπιθύμητων συμβαμάτων των σχετιζόμενων με τις μεταγγίσεις, την συνένεση του ασθενούς και την τεκμηρίωση της ένδειξης για μετάγγιση. Το σύστημα ξεκινάει από τις νοσοκομιακές ομάδες μεταγγίσεων, αυτό που ονομάζεται Hospital Transfusion Team, το οποίο κάνει ουσιαστικά, έχει ως μοναδικό αντικείμενο αυτά που περιγράψαμε πιο μπροστά, το οποίο αναφέρεται στην Νοσοκομιακή Επιτροπή Μεταγγίσεων, που αυτή με τη σειρά της αναφέρεται και αλληλεπιδρά και συνεργάζεται με την Επιτροπή Μεταγγίσεων σε επίπεδο περιοχής και μετά συνεργάζεται
και με την Εθνική Επιτροπή Μεταγγίσεων. Και όλο αυτό το σύστημα σκοπεύει, έχει ένα στόχο, τη βελτίωση της πρακτικής των μεταγγίσεων προς όφελος των αρρώστων. Η νοσοκομιακή ομάδα μεταγγίσεων αποτελείται, έχει έναν υπεύθυνο γιατρό που είναι αιματολόγος από ειδικότητα, και το λέω αιματολόγος με την έννοια της κλινικής γνώσης του αντικειμένου. Επίσης, στην ίδια ομάδα συμμετέχει ο υπεύθυνος της νοσοκομιακής υπηρεσίας αιμοδοσίας, ο lab manager, αυτός ο οποίος έχει την ευθύνη του τεχνικού μέρους της αιμοδοσίας, εξειδικευμένες νοσηλεύτριες, αυτές που ακούσαμε και χτες, που αναφέρθηκαν ως transfusion practitioners, και άλλοι που μπορεί να συμμετέχουν. Αυτή η ομάδα συναντιέται μία φορά τουλάχιστον το μήνα, μέχρι 4 συνήθως, και έχει σαν αντικείμενο αποκλειστικό την εφαρμογή των πολιτικών εθνικών και τοπικών, τη διερεύνηση των επιθύμητων συμβαμάτων, το συντονισμό της εκπαίδευσης, που είναι πολύ μεγάλο έργο αυτής της ομάδας, την πρακτική διενέργεια των audit, έχει όλη την ευθύνη της τεκμηρίωσης, και στο τέλος το σχηματισμό προτάσεων προς βελτίωση. Είναι σημαντικός ο ρόλος του υπεύθυνου αιματολόγου. Δεν είναι υπεύθυνος γιατί υπάρχει, και το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο έχει όνομα και έχει ρόλο, και είναι αυτός που έχει την απόλυτη ευθύνη, υπευθυνότητα, και λογοδοτεί απέναντι στο σύστημα και στο νοσοκομείο του για την ποιότητα της μεταγγισιοθεραπείας στο νοσοκομείο. Έχει την απόλυτη ευθύνη για αυτό το, ανεξάρτητα για να μπορέσει να διεκπεραιώσει το έργο του, αν συνεργάζεται με όλες τις ειδικότητες και όχι μόνο ειδικότητες ιατρικές, αλλά και με άλλους εργαζόμενους στον χώρο της υγείας. Αλλά έχει την απόλυτη ευθύνη, έχει την νομική ουσιαστικά ευθύνη και την επιστημονική. Έχει σαν ρόλο την εξασφάλιση της ασφαλούς και ορθής χρήσης αίματος και συστατικών του μέσα στο νοσοκομείο, την ανάπτυξη εναλλακτικών πρακτικών στη μετάγγιση. Συμμετέχει μερικά στην οικονομική διαχείριση των κονδυλίων που αφορούν τις μεταγγίσεις. Λέω μερικά γιατί ένα μέρος των κονδυλίων είναι στα χέρια των χρηστών, δηλαδή των κλινικών οι οποίοι θα μεταγγίσουν τους αρρώστους τους. Έχει την ευθύνη να διερευνήσει τα ανεπιθύμητα συμβάματα και να εξασφαλίσει την εφαρμογή προληπτικών και διορθωτικών διενεργειών και να προωθήσει την κλινική έρευνα στη μεταγγισιοθεραπεία, η οποία είναι και αυτή υποχρεωτική. Η Νοσοκομιακή Επιτροπή Μεταγγίσεων είναι ουσιαστικά η ομάδα των χρηστών. Είναι μια ομάδα που δεν έχει επικεφαλής αιματολόγο, έχει επικεφαλής κάποιον από τους χρήστες, από τους κλινικούς γιατρούς, οι οποίοι ανήκουν στις μεγάλες ομάδες χρηστών, όπως χειρουργοί, αναισθησιολόγοι, γαστρεντερολόγοι κτλ. Συμμετέχει όμως όλη η ομάδα των μεταγγίσεων, η νοσοκομιακή ομάδα μεταγγίσεων. Υπάρχουν αντιπροσώπευση από τις σημαντικές κλινικές ειδικότητες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλιώς δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και επίσης υπάρχει αντιπροσώπευση από τα πρόσωπα ή το πρόσωπο το οποίο θα αντιπροσωπεύσει αυτή την ομάδα στην Επιτροπή Μεταγγίσεων της περιοχής. Η Νοσοκομιακή Επιτροπή Μεταγγίσεων επεξεργάζεται τις αναφορές που γίνονται και τα τεκμήρια που συγκεντρώνει η Νοσοκομιακή Ομάδα Μεταγγίσεων με σκοπό την ανασκόπηση πολιτικών, την ανασκόπηση της εκπαίδευσης, της χρήσης αίματος και των συστατικών και την ανασκόπηση των αποτελεσμάτων των audit με σκοπό την αλλαγή, εφόσον απαιτείται, της πρακτικής ή των πολιτικών του συγκεκριμένου νοσοκομείου. Αναφέρεται η ομάδα αυτή και η λειτουργία της αναφέρεται στην ομάδα διαχείρισης κινδύνου των νοσοκομείων, δηλαδή η πρακτική των μεταγγίσεων θεωρείται ότι εποπτεύεται τελικά από το Risk Management Group, γιατί οι μεταγγίσεις σχετίζονται με κίνδυνο για τους αρρώστους, άρα οι πράξεις που αφορούν τις μεταγγίσεις ανήκουν στο συνολικό σύστημα διαχείρισης κινδύνου των νοσοκομείων και τελικά
εποπτεύονται από το Clinical Governance, που είναι η ομάδα που επιτηρεί γενικά την ορθή κλινική πράξη του νοσοκομείου. Η πρώτη και απαραίτητη συνθήκη είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε τα νοσοκομεία να εξασφαλίζουν 100% ιχνηλασιμότητα στις μονάδες αίματος. Έτσι η νοσοκομιακή ομάδα μεταγγίσεων και μετά έχει ως αντικείμενο να ανακαλύψει πού βρίσκονται οι χαμένες μονάδες, να διερευνήσει τους λόγους που αυτές οι ομάδες χάθηκαν και να προτείνει και να εφαρμόσει μέτρα για να βελτιωθεί η κατάσταση. Ό,τι σχετίζεται με την ιχνηλασιμότητα είναι μέρος της αναφοράς που θα κάνει στην Επιτροπή Μεταγγίσεων του νοσοκομείου για την ενσωμάτωση των διορθωτικών πράξεων στις πολιτικές του νοσοκομείου. Εδώ πέρα είναι ένα παράδειγμα για το πώς αυτό μπορεί να γίνει. Δεν θα σταθώ σε αυτό, γιατί κάθε νοσοκομείο, ανάλογα με τα συστήματα που διαθέτει και τη μηχανοργάνωσή του, μπορεί να έχει διάφορους τρόπους για να ελέγξει την ιχνηλασιμότητα των προϊόντων και του αίματος και των συστατικών. Η εκπαίδευση, είπα ότι αποτελεί ένα πάρα πολύ βασικό αντικείμενο της νοσοκομειακής ομάδας μεταγγίσεων και εποπτεύεται επίσης και συντονίζεται από την Νοσοκομειακή Επιτροπή Μεταγγίσεων. Και οι στόχοι της εκπαίδευσης είναι βασικά δύο. Καταρχάς, η εξασφάλιση της ασφάλειας των μεταγγίσεων. Η Νοσοκομειακή Επιτροπή Μεταγγίσεων εκπαιδεύει στα 10 σημεία κλειδιά, σύμφωνα με τις οδηγίες του εδώ πέρα τα γράμματα είναι λάθος, του British Committee in Standardization in Hematology, εκπαιδεύει όλο το προσωπικό το εμπλεκόμενο στις μεταγγίσεις σε αυτά τα 10 σημεία, τα οποία εξασφαλίζουν την ασφαλή μετάγγιση. Και επίσης έχει την ευθύνη να εκπαιδεύσει στην ορθή πρακτική μεταγγίσεων, δηλαδή να εκπαιδεύσει στις ενδείξεις μετάγγισης, στις εναλλακτικές μεθόδους, αλλά και στις μεθόδους αποφυγής μεταγγίσεων. Εννοείται ότι η ορθή πρακτική και η εκπαίδευση της ορθής πρακτικής μεταγγίσεων αφορά γιατρούς και εξειδικευμένες νοσηλεύτριες, ενώ η εκπαίδευση στην ασφάλεια των μεταγγίσεων αφορά όλους τους εμπλεκόμενους, μεταξύ των οποίων και μεταφορείς κτλ. Τώρα, πώς γίνεται η αξιολόγηση της εκπαίδευσης? Στα σημεία τα οποία αφορούν την ασφάλεια των μεταγγίσεων, τις διαδικασίες των μεταγγίσεων, υπάρχει αξιολόγηση επάρκειας των εκπαιδευόμενων και αυτή γίνεται με την παρατήρηση. Υπάρχουν οι αξιολογητές οι οποίοι παρατηρούν στην πράξη τον εκπαιδευόμενο για την πράξη που θα κάνει. Παραδείγματος χάρη, ο μεταφορέας αυτό που θα κάνει είναι να βγάλει το αίμα, να παραλάβει το αίμα από την υπηρεσία αιμοδοσίας και να το παραδώσει. Αυτό πρέπει να ξέρει να κάνει, δεν χρειάζεται να ξέρει να κάνει δειγματοληψία. Οι φλεβοτόμοι πρέπει να ξέρουν να κάνουν δειγματοληψία. Ο καθένας ελέγχεται λοιπόν στην πράξη και παίρνει μία βεβαίωση από τον αξιολογητή ότι ξέρει, είναι επαρκής για να διεκπεραιώσει το επίπεδο στο οποίο εμπλέκεται. Αυτή η εκπαίδευση μέχρι τώρα είναι υποχρεωτική καταρχάς και επαναλαμβάνεται ανά 3 χρόνια. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο βάζω με ερωτηματικά, γιατί ήδη υπάρχει ανοιχτή συζήτηση λόγω από το ΣΟΤ, που έχει διαπιστωθεί ότι μεγάλα λάθη και πολλές φορές μοιραία έχουν γίνει από ανθρώπους που είναι αξιολογημένοι με αξιολόγηση επάρκειας, που λέγεται στα αγγλικά competence assessment. Το λέω και στα αγγλικά γιατί μπορεί να το διαβάσει στη βιβλιογραφία έτσι. Αν θα μου πει η κυρία Πρόεδρος πότε πρέπει. Παρόλα αυτά θεωρούν ότι με την εισαγωγή από τότε που οι επιτροπές αιμοδοσίας ανέλαβαν την εκπαίδευση των νοσοκομείων, ο αριθμός των θανάτων των σχετιζόμενων με τις μεταγγίσεις έχει σημαντικά μειωθεί και το αποδίδει και έχει αποδοθεί στην βελτίωση του επίπεδου των εμπλεκόμενων στη μετάγγιση. Σημαντικό κομμάτι της δουλειάς της Επιτροπής, της ομάδας
μεταγγίσεων, καθώς και της Επιτροπής της Μεταγγίσεων, είναι η διενέργεια audit, η τεκμηρίωση της πράξης, της πρακτικής δηλαδή στο νοσοκομείο και η χρήση αυτών των δεδομένων για τη βελτίωση της ποιότητας της παροχής υπηρεσιών προς τους ασθενείς. Εδώ θα πω ένα παράδειγμα και μάλλον θα πω, το οποίο αφορά ένα πρόσφατο audit που είχε γίνει και στο οποίο συμμετείχαν, έγινε σε εθνικό επίπεδο, συμμετείχαν δηλαδή οι νοσοκομειακές επιτροπές, οι νοσοκομειακές ομάδες και επιτροπές όλων των νοσοκομείων της Αγγλίας και αφορούσε τη μετάγγιση 0 αρνητικών μονάδων αίματος. Είχε χωριστεί, το audit έγινε βάσει των ενδείξεων χορήγησης των μεταγγίσεων, είναι υποχρεωτικές, δεν θα τις διαβάσω, τις ξέρετε. Μία σημαντική κατηγορία των υποχρεωτικών είναι οι μεταγγίσεις σε συνθήκες επίγοντος, όταν ο ασθενής δεν είναι γνωστό τι ομάδα έχει. Υπάρχουν οι σχετικές ενδείξεις και οι αποδεκτές ενδείξεις. Δεν θα αναφερθώ στο επιστημονικό κομμάτι του πώς έγινε το audit. Θα σας δείξω κάποια δεδομένα. Ήδη από αυτή τη διαφάνεια φαίνεται ότι οι περισσότεροι που είχαν μεταγγιστεί με 0 αρνητικές μονάδες αίματος ανήκαν σε κατηγορίες ηλικιακές που σύμφωνα με τα guidelines, όπως πολύ καλά ξέρετε, δεν έπρεπε να είχαν μεταγγιστεί. Σε ανάλυση πιο λεπτομερή φάνηκε ότι μεγάλο ποσοστό 0 αρνητικών αιμάτων είχε μεταγγιστεί σε ασθενείς 0 ρέζους ντε θετικών. Και βλέπετε ότι βέβαια η πρακτική του κάθε νοσοκομείου διέφερε και τα ποσοστά είναι διαφορετικά, αλλά υπήρχαν νοσοκομεία που μέχρι πάνω από 25% των 0 αρνητικών τα μετάγγιζαν σε 0 θετικούς ασθενείς, όπως και μεγάλο ποσοστό μετάγγιζε 0 αρνητικές μονάδες σε ασθενείς με οποιαδήποτε άλλη ομάδα εκτός από 0 αρνητικό. Αυτό, όταν τα δεδομένα αυτά συγκεντρώθηκαν και αναλύθηκαν, διαπίστωσαν αυτό που σας είπα, ότι 22% των αιμάτων τελικά μεταγγίζονται σε μη 0 αρνητικούς ασθενείς. Ανέλυσαν τους λόγους για τους οποίους γινόταν αυτό και γίνεται και εκεί αυτό που και εμείς ξέρουμε στην Ελλάδα, ότι η πλειοψηφία των 0 αρνητικών αιμάτων μεταγγίζονται για να μην λήξουν οι μονάδες αίματος, γιατί διατηρούνται στα ψυγεία μέχρι το τέλος του χρόνου λήξης του συνήθους. Ότι διαπίστωσαν ότι ο αριθμός των μονάδων που μεταγγίζονται 0 αρνητικών σχετίζονται με το στόκ που έχεις 0 αρνητικών. Όσο μεγαλύτερο είναι το στόκ σου, τόσο περισσότερες θα μεταγγίσεις. Ότι μόνο το 5,5% μεταγγίστηκε για επίγοντα περιστατικά, παρόλο που και εκεί, όπως και εδώ, η δικαιολογία ότι κρατάμε τα 0 αρνητικά είναι ότι τα χρειαζόμαστε για επίγουσες αιμορραγίες. Και επίσης ότι μεταγγίστηκαν σε επίγουσες καταστάσεις, όταν μεταγγίζονταν με 0 αρνητικά, μεταγγίζονταν με παραπάνω από 2 μονάδες και αναλύοντας τους λόγους για τους οποίους γίνονται αυτά, διαπίστωσαν ότι ο λόγος είναι ότι καθυστερούσαν οι υπηρεσίες αιμοδοσίας να διαθέσουν αίμα συμβατό με την ομάδα του ασθενούς. Έτσι, οι συστάσεις που έγιναν είναι να διατηρείται λιγότερο 0 αρνητικό στόκ στα νοσοκομεία, να επιταχύνεται ο χρόνος διενέργειας της ομάδας σε καταστάσεις επίγοντος και να απελευθερώνονται οι μονάδες στην ομάδα του ασθενούς όσο το δυνατόν γρηγορότερο. Δεν θα πάω στο επόμενο audit, είναι ένα άλλο παράδειγμα που συγκέντρωσε δεδομένων σε σχέση με την χρήση των αιμοπεταλίων, αλλά πιστεύω δεν έχω χρόνο και γι' αυτό θα αφήσω το αιμοπετάλιο. Άλλα 2 λεπτά. Εντάξει, ήθελα όμως να αναφερθώ σε κάτι άλλο. Άρα λοιπόν ένα σημαντικό κομμάτι είναι η διενέργεια audit για την συγκέντρωση, για την τεκμηρίωση της πρακτικής στα νοσοκομεία. Η άλλη μεγάλη, το άλλο αντικείμενο στο οποίο έχει σημαντικό ρόλο και η Επιτροπή, η Ομάδα Μετάγγισης, αλλά και η Νοσοκομιακή Επιτροπή Μεταγγίσεων, είναι η ανάπτυξη στρατηγικών διαχείριση των μεταγγίσεων των ασθενών, έτσι ώστε να ελαχιστοποιείται η ανάγκη για μετάγγιση. Και αυτή η προσέγγιση ονομάζεται Patient's Blood Management Approach και είναι για την επίτευξη αυτών των προσεγγίσεων πρέπει να συντονιστούν πολλές ειδικότητες, οι οποίες κοινά αναπτύσσουν πρωτόκολλα για την αντιμετώπιση ασθενών που μία παράμετρος της θεραπείας τους θα είναι και η μετάγγιση. Και όχι μόνο αναπτύσσουν πρωτόκολλα, αλλά τα εφαρμόζουν και συντονισμένα. Δηλαδή, όταν προκύψει τέτοιος άρρωστος
θα πρέπει συντονισμένα να λειτουργήσουν με προδιαγεγραμμένο τρόπο, ώστε να κάνει η κάθε ειδικότητα αυτό που πρέπει για το καλύτερο του ασθενούς, το οποίο τελικά θα καταλήξει στην αποφυγή σε μεγάλο βαθμό της μετάγγισης. Θα πω μόνο αυτό, γιατί ξέρω ότι έχετε, ότι ένα από τα κεντρικά τέτοια πρωτόκολλα μέσα σε ένα νοσοκομείο είναι τα πρωτόκολλα αντιμετώπισης μυζώνων αιμορραγιών. Οι οδηγίες είναι ότι πρέπει μέσα στα πρώτα 5 λεπτά να απελευθερωθούν 2 μονάδες αρνητικό αίμα, μέσα στα πρώτα 10 λεπτά να απελευθερωθεί ομάδα συμβατή με τον άρρωστο, μέσα στα πρώτα 30 λεπτά να έχουν απελευθερωθεί μονάδες fresh frozen plasma, τα αποτελέσματα των αρχικών ελέγχων να είναι διαθέσιμα στα 45 λεπτά και να έχει χορηγηθεί τρανιξαμικό οξύ μέσα στην πρώτη ώρα. Αυτό το πρωτόκολλο συντονίζεται όχι από τις αιμοδοσίες, η αιμοδοσία αποτελεί μέρος του πρωτοκόλλου, συντονίζεται από τους γιατρούς των επιγόντων και συνήθως από κάποιον αναισιολόγο. Τέτοια πρωτόκολλα, τέτοιες approach, τέτοιες στρατηγικές συνολικής αντιμετώπισης των ασθενών με σκοπό, τα οποία καταλήγουν τελικά στην αποφυγή μετάγγισης, γίνονται σε διάφορα αντικείμενα. Μας είπε και ο κύριος Σταμούλης ότι τα πιο πετυχημένα, ως τώρα οι πιο πετυχημένες εφαρμογές αφορούν τους χειρουργικούς ασθενείς και μία προσέγγιση η οποία ήδη έχει εδραιωθεί την τελευταία δεκαετία είναι η βελτιστοποίηση της χρήσης αίματος περιεγχειρητικά και αφορά και τη διόρθωση της ανεμίας πριν από την ανεμία, την χρήση διεγχειρητικών μέσων διάσωσης αίματος, αλλά και μετεγχειρητικά διαφόρων προσεγγίσεων για την ελαχιστοποίηση της μετάγγισης. Συνολικά αυτή η πρακτική έχει μειώσει κατά 15% έχει μειώσει κατά 15% τις μεταγγίσεις ερυθρών στην Αγγλία την τελευταία πενταετία. Θα τελειώσω γιατί δεν έχει μάλλον χρόνο. Λοιπόν, το σύστημα αυτό το οποίο αφορά τα νοσοκομεία λειτουργεί παράλληλα με ένα αντίστοιχο σύστημα στα κέντρα αίματος. Και τα κέντρα αίματος λοιπόν έχουν οι ομάδες μετάγγισης των νοσοκομείων αποτελούν μέρος και του συστήματος των κέντρων αίματος και γι' αυτό και υπάρχει συνεχής διάλογος και ανταλλαγή πληροφοριών μεταξύ αυτών των οργανισμών, των νοσοκομείων και των κέντρων αίματος. Τα κέντρα αίματος όμως έχουν επίσης σε περιοχικό επίπεδο μια άλλη δομή που αντιστοιχεί με τις ομάδες μεταγγίσεων του νοσοκομείου και μια αντίστοιχη εθνική δομή, μια ομάδα. Αυτές όλες μεταξύ τους οι δομές ανταλλάσσουν πληροφορίες και οργανώνουν δράσεις. Αυτό το σύστημα επιτρέπει και οι εντολές οι οποίες έρθουν από τις εθνικές επιτροπές να μπορούν να εφαρμόζονται στα νοσοκομεία, αλλά και οι εθνικές επιτροπές να μην είναι απομονωμένες κάπου που δεν έχουν πληροφορία από το τι γίνεται στα νοσοκομεία, για να μπορούν να το ενσωματώσουν στις πολιτικές που θα αναπτύξουν σε εθνικό επίπεδο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Καρακάτζα για την ενδιαφέρουσα παρουσίαση, διότι δεν ήταν παρουσίαση η οποία ήταν από βιβλιογραφία, τη ζει τώρα στην Αγγλία και μας μεταφέρει την εμπειρία της. Έχουμε λίγο χρόνο για 2 ερωτήσεις. Ο κύριος Σταδιώτης. Θέλω να κάνω. Καταρχήν, ευχαριστώ πολύ την κυρία Καρακάτζα, πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση και όπως είπε και η κυρία Βγότζα, είναι παρουσίαση με δεδομένα προσωπικά και όχι αναδειφώντας την βιβλιογραφία. Σε 2 πράγματα θέλω να σχολιάσω. Πρώτον, από πολλούς από εμάς εδώ, ότι όλο αυτό το πολυπίκυλο και πολύκλαδο και πολυδιαπλεκόμενο σύστημα δεν φτιάχτηκε από μια μέρα στην άλλη. Πήρε πάρα πολλά χρόνια και είναι αποτέλεσμα μιας εμπειρίας και μιας κουλτούρας ενός λαού που είναι μαθημένος να τα κάνει αυτά. Δεν πρόκειται να
ζητήσουμε να φτιάξουμε ποτέ κάτι τέτοιο, είμαι σίγουρος, τουλάχιστον για τα επόμενα, όχι για τα επόμενα 50 χρόνια. Αλλά από κάπου πρέπει να αρχίσουμε κάποια στιγμή να φτιάχνουμε το δικό μας σύστημα, το οποίο μπορεί να είναι απλούστερο ή να είναι πιο πολύ προσαρμοσμένο στη δική μας πραγματικότητα, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να φτιάξουμε κάτι. Και αυτό το λέω γενικά προς κάθε ενδιαφερόμενο, αν και κανένας από αυτούς που πραγματικά μπορεί να κάνει κάτι δεν είναι παρόν. Το δεύτερο είναι για την Επιτροπή Μεταγγίσεων. Ένα σχόλιο και γι' αυτό. Φτιάχτηκε το 2000, αλλά δεν έχει καμιά σημασία το πότε φτιάχτηκε. Φτιάχτηκε για να μην τη λειτουργήσει. Αν σας υπενθυμίσω ότι τα μέλη της Επιτροπής Μεταγγίσεων, πρόεδρος είναι ο διευθυντής της εκάστοτε εμποδοσίας και συμμετέχει ο διευθυντής διοικητικού, ο διευθυντής τεχνικών υπηρεσιών, η διευθύντρια νοσηλευτικής υπηρεσίας και υπάρχουν και κανένα 2 γιατροί εκεί μέσα, οι οποίοι δεν ορίζεται ποιοι και πώς, τέλος που έχουν ειδικό ενδιαφέρον για την αιμοδοσία. Αν κανένας μπορέσει. Ναι, χρήστες του αίματος. Αν αυτό το σύστημα μπορέσει να λειτουργήσει σε οποιοδήποτε επίπεδο, οποιοδήποτε τρόπο, να μου πείτε για μένα το πόσο. Γι' αυτό ακριβώς έκανα και το σχόλιο για το πότε κατάφεραν και εκείνοι να δουλέψουν οι επιτροπές, όταν έγινε προϋπόθεση του νόμου. Γιατί ο νόμος ο ελληνικός, τουλάχιστον αυτό που έχω, δεν είναι στη διατύπωση του κακός. Έχει τους χρήστες στην ομάδα, έχει την διευθύντρια της νοσηλευτικής, έχει τα πρόσωπα που θα μπορούσαν να εφαρμόσουν. Απλώς δεν υπάρχει η δομή και η κουλτούρα του. Απλώς είναι τόση γραφειοκρατία. Εγώ επιμένω ότι όταν φτιάχνεις ένα όργανο, το φτιάχνεις με ανθρώπους οι οποίοι εμπλέκονται στη διαδικασία, γνωρίζουν τη διαδικασία και το σημαντικότερο ενδιαφέρονται για τη διαδικασία. Να καταλάβατε, δεν προβλέπει κάποιον από την νοσηλευτική υπηρεσία, ο οποίος θα ήταν όχι απλά καλόδαρος, αλλά απαραίτητος σε ένα σύστημα. Θέλει τον διευθυντή αυτόν, τον διευθυντή εκείνον, τον διευθυντή των άλλων και μετά τρέξει να βρει διευθυντές, να τους φέρει σε μια επιτροπή να συμφωνήσουν για πράγματα που αφορούν. Ο κύριος Σταμούλης. Εγώ θα διαφωνήσω λίγο με τον κύριο Δαδιώτη. Αιμοδοσίες γενικά μας αρέσει να γκρινιάζουμε και είμαστε γκρινιάριδες. Υπάρχει όμως ένα προηγούμενο στην Ελλάδα και εγώ όταν ήμουν ειδικευόμενος είχα πετύχει τις επιτροπές που ήταν για τα υποπεριορισμό αντιβιωτικά. Τότε, αν δεν ξέρω πόσοι το θυμούνται, τότε υπήρχε ο πρόδρομος των Επιτροπών Λοιμόξεων των σημερινών, οι οποίοι ερχόντουσαν, βρίσκαν τους ειδικευόμενους το μεσημέρι με τα αντιβιωτικά που δίνανε και κάνανε μια συζήτηση την ώρα που παραδίδαν οι ειδικευόμενοι την εφημερία τους για το γιατί χρησιμοποίησαν το ένα αντιβιωτικό αφού δεν είχατε την καλλιέργεια έτσι κτλ. Θέλω να πω ότι ναι, καλό είναι να είναι σωστά θεσμοθετημένη η Επιτροπή κτλ. Αλλά κακά τα ψέματα είναι ένα κομμάτι της δικής μας παρέμβασης προς την κλινική, το οποίο το έχουμε λίγο αμελήσει. Το κάναμε με έναν τρόπο που ήταν αρκετά γκρινιάρης, ώστε να μην πείθουμε οπωσδήποτε τους κλινικούς γιατρούς ότι είχε νόημα αυτή η λογική και δεν ήταν μόνο το θέμα της επάρκειας. Υπογραμμίζαμε το θέμα της έλλειψης του αίματος σαν επιχείρημα και όχι της καλής κλινικής πρακτικής. Άρα θεωρώ ότι θα μπορούσαμε με αυτό το μοντέλο να ξεκινήσουμε και βεβαίως συμφωνώ ότι θα πρέπει να θεσμοθετηθεί σωστά. Αλλά υπάρχει χώρος, θέλουμε τη βοήθεια των κλινικών γιατρών, των αναισθησιολόγων και των χειρουργών να μην μας βλέπουν περίεργα εμάς τους αιμοδοσιολόγους ότι γκρινιάζουμε και κλαίμε. Δεν κλαίμε και γκρινιάζουμε μόνο γιατί δεν έχουμε, αλλά γιατί θέλουμε και το καλό του ασθενούς. Πιστέψτε μας και απευθύνουμε στην κυρία Λακουμέντα που είναι αναισθησιολόγος. Δώστε μας λίγο σημασία. Ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να πω κάτι για να τελειώσω. Ίσα-ίσα, εγώ θεωρώ από την εμπειρία μου στην Ελλάδα ότι η Ελλάδα έχει το δυναμικό με τις αιμοδοσίες να παρέμβει στην κλινική πράξη πολύ περισσότερο από ό,τι το είχαν αυτά τα συστήματα τα οποία έπρεπε να το εμπνευστούν. Εμείς έχουμε πάρα πολύ καλούς κλινικούς γιατρούς οι οποίοι δουλεύουν μέσα στις αιμοδοσίες και μπορούν να παίξουν αυτό το ρόλο. Με μια άλλη δομή συμφωνώ με τον κύριο Δαδιώτη, αλλά έχουμε το δυναμικό και πρέπει απλώς να προσανατολιστούμε προς αυτό. Μου επιτρέπετε πριν, νομίζω κάνω την εισαγωγή για την επόμενη ομιλία, επειδή αναφέρθηκε και είμαι από αυτούς που είναι πραγματικά οι χρήστες, θα ήθελα να πω το εξής. Πράγματι, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ξέρουμε ότι σε αυτή τη χώρα, όταν θέλουμε κάτι να αναβληθεί ή να μην γίνει, το αναθέτουμε σε μια επιτροπή. Και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι πολύ συχνά και οι επιτροπές που θα μπορούσαν να παίξουν ένα καθοριστικό ρόλο δεν τον παίζουν. Δεν είναι μόνο η θεσμοθέτηση, έχουμε γενικώς απαξιώσει τις επιτροπές. Απ' την άλλη πλευρά νομίζω ότι θα πρέπει να πούμε ότι, τουλάχιστον εγώ από την πλευρά των χρηστών,
ότι είμαστε σε ένα σημείο που εμείς εμπιστευόμαστε τόσο πολύ την ασφάλεια και την ποιότητα που μας παρέχεται, που θεωρώ ότι οι επιτροπές ποιότητας, οι επιτροπές οι νοσοκομιακές, σαν παράδειγμα που μας έρχεται από εκεί που έχουν στηθεί σωστά, μόλις μας δώσουν περισσότερα στοιχεία που είναι δύσκολο να δείξουν ότι πραγματικά συμβάλλουν, γιατί από το επίπεδο που έχει φτάσει αυτή τη στιγμή με τη δικιά σας δουλειά η ποιότητα, δεν είναι εύκολο να δείξουν αυτές οι επιτροπές πόσο συμβάλλουν παραπέρα στην ανάπτυξη της ασφάλειας και της ποιότητας. Και νομίζω ότι εκεί, κυρία Καρακάντζη, όταν θα έχουμε περισσότερα στοιχεία από τις επιτροπές που είναι έξω και που αποδίδουν περισσότερο, πιθανότατα βοηθηθούμε και εμείς και στη σύνθεση και στη σύσταση και στη λειτουργία των επιτροπών μας. Να ρωτήσω εγώ κάτι την κυρία Καρακάντζα. Είπατε ότι είναι απαραίτητη για τη διαπίστευση των οργανισμών και των εργαστηρίων. Όλα τα νοσοκομεία στην Αγγλία είναι διαπιστευμένα και όλα τα laboratory transfusion είναι όλα. Δεν λειτουργούν. Δεν λειτουργούν. Είμαστε πολύ πίσω σε αυτό. Εμείς λειτουργούμε όλοι χωρίς άδεια. Ήθελα όμως να κάνω μία παρατήρηση για την Επιτροπή των Μεταγγίσεων την νοσοκομιακή, ότι εξαρτάται ο καθένας πώς θα τη χρησιμοποιήσει. Άκουσα μία πολύ ενδιαφέρουσα παρέμβαση από την πρόεδρο της Νοσοκομιακής Επιτροπής Μεταγγίσεων ενός μεγάλου νοσοκομείου, η οποία μου είπε ότι δεν στέλνει πια χαρτιά, αλλά η ίδια ξέρει ποιες ώρες συναντώνται οι γιατροί της συγκεκριμένης κλινικής και πάει για 5-10 λεπτά και τους λέει έγινε αυτό. Παρακαλώ να μην γίνει. Είναι πολύ χρόνος, το ξέρω κύριε Δαδιώτη. Είναι λίγο. Η Επιτροπή Μεταγγίσεων πρωτοβουλία του Διευθυντή της εκάστοτε νομοσίας. Ναι, αλλά είναι και πρόεδρος της Επιτροπής. Ναι, αλλά μπορείς όμως μετά αυτό να το παρουσιάσει στην Επιτροπή, να το υπογράψει η Επιτροπή και να περάσει πιο εύκολα. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Καρακάντζα. Το κύριο θα μένει τεκμηρίωση. Δεν έχει νόημα να πηγαίνεις να συναντάς κανέναν. Δεν μπορείς να τεκμηριώσεις την πρακτική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Καρακάντζα. Θα μου επιτρέψετε να σταματήσω την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτησή σας, γιατί έχουμε φτάσει στο χρόνο που θα έπρεπε να αρχίζει η επόμενη συνεδρίαση και επομένως είναι με πολύ μεγάλη χαρά που θα καλέσω τώρα τον κύριο Ρίτσαρντ Χάγκερ στο πόντιουμ, ο οποίος είναι ο Quality Manager, που θα μου επιτρέψετε να το μεταφράσω, επόπτης ποιότητας για τις μεταγγίσεις το συγκρότημα των εκπαιδευτικών νοσοκομείων του Leeds για 18 χρόνια. Και από ό,τι φαίνεται είναι τόσο καλός που τον έχουν κρατήσει στο Leeds τα τελευταία 28 χρόνια, αφού προηγουμένως πέρασε από την Εθνική Επιτροπή Μεταγγίσεων. I have said that I've only known you since yesterday, that apparently with my British experience, for staying for so long in Leeds, it means that they don't let you go anywhere else. And we are looking forward to listen to your presentation on improving transfusion safety, if there is any measures that we can take to improve it further. Thank you very much for that. It's interesting to follow my new boss, Marina, with this talk. Obviously, I don't speak Greek, and I didn't understand everything she said. So if I contradict anything that she said, clearly as my boss, she was correct and I'm wrong. First of all, I've been holidaying in Greece for the last 3 years, and because everybody in Greece seems to speak English so well, I've not really learnt any Greek. And the only Greek that I think I've learnt, and you can probably tell me afterwards whether I get this right, is imemu enisto dentro. I don't think that's going to be a lot of use to me in this talk. What I intend to do during the talk is to have a brief introduction, a few pictures of where I live and where I work, and then to move on to the bulk of the talk, which is about the nature of error and failure when things go wrong, and to talk about how we can learn from the mistakes that we make. And at the end, if we've got enough time, I'm going to talk about how we can improve safety
taking actions before things go wrong. So, first of all, I thought I'd let you know about Leeds, where both me and Marina live now. It's the third largest city in England, with a population of about 750,000, located very conveniently right in the centre of the country. And it's one of the fastest growing cities in the United Kingdom. In the last 10 years, it's doubled in size. If you didn't know this, the first ever moving pictures were made in Leeds by a Frenchman, Louis Leprince, who took a picture of horses travelling over Leeds Bridge, and this was some 10 years before Edison, who claims that he invented moving pictures, actually did his work. Leeds is also now the headquarters of the National Health Service, and that rather huge building there is one that was built specially in order to move all of the National Health Service headquarters from London up to Leeds. In terms of the hospitals, St James's University Hospital, where Marina's based, on the left-hand side there, is one of the largest single hospital sites in Europe, and it's the main oncology centre for the whole of the Yorkshire region. The Leeds General Infirmary, which is the site that I'm based at, is the trauma centre for the region. Fortunately, we don't have to work on the same site all the time, which is probably a good thing, because we'd probably disagree all the time otherwise. Just so you know about the hospital, just so you can get a feel for the sort of workload of the two hospitals, it's one of, if not the largest, acute hospital trust in England. There are 3,000 hospital beds, 14,500 staff, not all of them working in the lab, 3 blood transfusion laboratories serving 7 different hospitals, and we're currently testing 120,000 samples a year, and we're transfusing about 40,000 red cells and about 8,000 platelets and 8,000 units of plasma. So we consider ourselves to be quite a busy hospital trust. I just thought I'd show you a couple of pictures of our laboratory. That's Kevan, one of our biomedical scientists, doing some manual testing, but as you can see in the right-hand slide, that's been superseded in the last sort of 10 years by automated testing. So now I'll get on to what I'm really here to talk about. The first thing I thought, if you're going to talk about transfusion safety, then we need to really say, how safe are our transfusions? So we're talking about haemovigilance, which I know Marina covered because I saw the SHOT references, and I hope I don't step over too much of the stuff that Marina's talked about. It was launched in 1996. I think it was around the same time that the European Haemovigilance Network was set up. And they've collected data on transfusion-related deaths and any major complications since that time. And every year they produce annual reports on incidents and reactions, and recommend best practice, and recommend areas for further study for audit. The SHOT data is available to everybody that wants to look at it on all their websites. So if anybody wants to look and see just how much there is. And they also go through individual cases, so it's well worth reading about how things have occurred and how things have gone wrong. I took the 2011 data, which is the latest that they've published. In the UK, there were nearly 3 million components issued. The disease transmission, or the confirmed disease transmission figures, were 0 in 2011. There was only 1 reaction due to ABO incompatibility, 14 due to other antibodies, but the bulk of the major problems were around serious adverse events, and that's under the definition that the European Union have given us of a serious adverse event, and I'm sure that in Greece you're reporting through the same systems to Europe about how many errors are being made. But there were also over 1,000 near-miss events, and as a laboratory scientist, it does worry me slightly when you can see that at least a quarter of those errors are made in the laboratories.
And the one thing that we can say is that the serious adverse events and the near-miss events shouldn't happen. They are errors. They're things that have gone wrong that are preventable. The top 5 serious adverse events were incorrect blood component transfused or issued. And mainly this was what we would call missing special requirements. So things like failure to provide irradiated blood for patients who were on immunosuppressive therapy, and that would be the bulk of those. And largely those are errors that, and in fact in the serious adverse events, these are all errors that are made in the laboratory, not outside. Component labelling errors, mixing up labels between patients and mixing up labels between bags for the same patient. Sample processing and data entry errors and pre-transfusion errors make the bulk of the rest of those mistakes. And again, all of those are preventable. And in the SHOT reports and the reports of the European Union, these are the top 6 causes of those errors: distraction and interruptions and concentration lapses, ineffective training, cutting corners, because either the request is very urgent or because there aren't enough people to do the work. People ignoring things on their IT system that tell them not to do something because they're so familiar with the system that they do everything too quickly. Failures in the IT system where things don't quite work properly. And the final one was inappropriate or out of date or plainly incorrect procedures. So now we've seen how many and the nature of the problems that we've got, I think it's important to talk about what causes and what are errors and failures and what do we mean by all of those things. So I talk about types of failure. And these are the things that we know about. These are active failures. These are unsafe acts, people doing things wrong who are working on the laboratory bench or maybe in the clinical area administering the transfusion. And they consist of things called errors and violations, and I'll go into those in a bit more detail. They're usually short-lived, so they happen once and then nothing happens for a long time again, and that makes them unpredictable, which means they're difficult to control. The other type of failure is a latent failure. It's the conditions that you work in. These are things that develop over time, and they're lying dormant in your system, so they're there, ready to pounce at the moment that you make an error. And I would say, I think there's quite a lot of management people here in this, or senior people here, but latent conditions are nearly always created by management decisions that were made with good intentions, but were wrong. So it might have been we decided to move staff from this laboratory to this laboratory because we had a problem in the second lab, but we didn't think about the effect it would have on the lab that we took the staff from. In terms of human error, we all know that humans make mistakes. I think it's reported about 3% of everything you do, you will make a mistake. And if anybody says, oh, I don't make mistakes that often, how many times do you walk up to a door that says push on it, but because it's got a handle, you take hold of it and pull it? We make mistakes all the time. Human error might be the immediate cause of a problem, but there are always deeper systemic factors at work. So there are things that are causing the problems and causing the human error to become a problem for the patient. In order to prevent them, we need to understand why and how they happen. So, again, human error fits into sort of 3 different categories. The first one is skill-based errors. So these are the slips and lapses that you make. You don't intend to do them,
but they tend to occur when you're not fully focusing on what you're doing. So I would say in a laboratory you might pick up the wrong pipette because you didn't look carefully at it, so you added the wrong volume of reagent to a test. You might take the wrong blood bag out of the fridge, and I've done this plenty of times. I know that I need O-pos blood for this patient, but I went to the fridge and I took 2 bags of A-pos out, and it was only when I came to start to reserve them that I realised I'd made the mistake. Then we've got, as a second type of error, is the mistakes. These are the things where we do something following a rule, or where we do something where we haven't got the knowledge behind it. So a rule-based error, you could have a very good rule, but somebody misapplies it. An example that I could give of this is, you might have a protocol for treating a paediatric patient, and somebody uses it for somebody who's 16 and 6 foot tall. Clearly that rule doesn't apply to that patient, because that patient ought to be considered as an adult. So that might be a good rule, but somebody's using it incorrectly. Or you may have a bad rule, so somebody's following the rule, but actually it was poorly written. And the knowledge-based ones go without saying. That's people who don't know or understand what they're doing, but are trying to do the job anyway. Then we move on to the sort of third area of errors, and these are violations. These are where things are done wrongly, and they're done consciously wrongly. So routine violations are the sort of thing where you get a shortcut. So you may have systems in the hospital. I think I saw Marina's wristbands on there, so I'm assuming she spoke about this, about checking the identity of the patient when you're taking blood from them or when you're transfusing them. But if you're familiar with the patients because they come back every week for a transfusion, you become blasé about the checks that you're doing. So what you end up doing is not checking them properly. And actually you've mixed 2 patients up because you'd forgotten that they both had the same name, but there were slightly different dates of birth or something like that. And that becomes a habit, and then that's taught on to other members of staff, and so the mistake is perpetuated. Then we have the reasoned violation. These are things where we deliberately go against our policy and our situation in an attempt to fit the circumstances that we're working in. But the problem with those is the person doing it often isn't properly thinking through the calculation of risk about what they're doing. In some cases it will be appropriate. You know, transfusing a patient with multiple antibodies incompatible blood where you don't have any compatible blood, because otherwise the patient will die, is clearly a good decision. You know, the one thing we don't want to do as transfusionists is to allow a patient to die because we didn't give them blood. That, I think, is a potentially horrendous circumstance. And then the final 2 violations are reckless and malicious. A reckless violation is you didn't intend harm, but you ought to have been able to foresee it. So if you've had 2 or 3 bottles of wine and you drive a car, you ought to know that that's not a safe practice to do. The same with maybe obtaining new samples to look for antibodies on patients who have been transfused recently. Malicious violation, in the UK we've had a number of cases of medical staff and nursing staff deliberately harming patients. That is probably the most difficult thing to try and stop. Having procedures in place to try and identify people who are likely to want to do that is very difficult, and I'm sure you'll have had cases in Greece of similar things. So while we've got all these errors going on, the key is to find out what caused them, why we're making mistakes, and what we can do about it. And the thing we need to look here is the contributory factors that work with all the errors. There are 2 types. Causal, the things that actually caused the error to occur. They led directly to the incident. But there are influencing factors.
These didn't cause the incident, but if you can take them away, you will get a degree of patient safety improvement. We look at the contributory factors in lots of different categories for it. So a contributory factor might be that the patient is extremely complicated transfusion needs, and that's made it more difficult to provide correct blood. The individual, so the person who's made the error, if you've left home in a morning having had a blazing row with your partner and you arrive at work and all you're thinking about is how annoyed you are and how upset you are about this row you've had, you're not going to perform properly in your job. So that can have an effect on errors. If a member of staff is ill, if you come in feeling ill, you're not going to perform at your best. Team and social contributory factors are things like, well, I know that these two people don't work very well together, they won't speak to each other, but we've left them working in the laboratory together. You know, they're not going to be communicating with each other, they're not going to be talking, they're not going to be knowing what each other are doing. So there's lots of things like that. And I think the other factors are sort of fairly obvious. They're the things about the job itself. It may be complicated, whether you've had training and education, whether you've got the right equipment to do the job, the right number of staff, that sort of thing. And also within our systems, we have barriers and defences. So these are things that we've put in place to try and stop the errors from occurring. And there are 4 types. Physical barriers, so things that actually stop you doing something. So a lock on a fridge to stop a member of the public walking up and taking a unit of blood out. That's going to prevent problems. There are natural barriers, so if 2 jobs are separated by time or distance, then there's less likely to be a problem. We also put in the human action, the bedside checking, the checking that the sample is labelled correctly. All of these sorts of things are checks to try and reduce errors occurring. And then we have all our policies and our procedures and checklists, and as a quality manager, I'm obsessed with policies, procedures and checklists. So, but we put them in place in order to try and stop things going wrong. And I don't know whether anybody's seen this before. I'm sure anybody that's studied errors will have seen it. This is James Reason from the United States model of how problems and how incidents occur. So it says you've got a hazard, and it says if that hazard creates an incident, that's a loss. And what you've put in it is lots and lots of barriers to try and stop these errors occurring. But all your barriers have got holes in them. And the hole might be the error that somebody makes, or it might be those latent conditions that maybe you haven't got enough staff in the place and you know that, but you haven't done anything about it. And when all the holes line up, that's when you get an error occurring. So now I've talked about the side of how errors occur. Now the important bit is, what do we do about it? So this is the incident reporting and the investigation sort of phase. So I would say that step 1 to this is have a good and effective incident reporting system. Encourage people to report. Make the reporting system simple. If you make every incident report a 7-page document that people have got to fill in, people aren't going to do it because it's too hard. So I just showed you an example of this is the Leeds form, and it's 1 page for the laboratory staff. A bit of patient details, a little bit about what's happened, and that's it. And then they know who to send that form to. And the other thing I would say is empower your staff to take appropriate immediate corrective action. Because if a patient, say, had a transfusion reaction, then a good immediate effective corrective action is take the rest of the blood out of circulation for that patient to make sure they don't have another reaction.
If it's a bacterial reaction, it might be reporting it to the blood service so that they can make sure other components are quarantined and not issued to other patients. The other thing I would say about your reporting system is avoid blaming people. This is the big mistake we all make is, who did it? Well, they're an idiot, so we need to take them to one side and tell them off, and that'll sort out the incident. It doesn't work. Staff become afraid to report their own mistakes, and I think we've managed to do it at least. People report mistakes that actually I don't think they need to report, so they're obviously telling me about things that they've done. They think, oh, is that reportable? And I'll say, well, no, actually it isn't. So I think we're getting quite good at that now. But also blame stops you looking at the root causes because you stop at the individual. Once you've got the incident reported, you need to investigate it. And the most important part of that stage is gathering information. Talk to the individuals involved. Don't rely on somebody else telling you what the person did, because it will be wrong. Don't make any assumptions. I've investigated hundreds of incidents, and I've made assumptions, and then when I've done the investigation, realised that I was completely wrong as to how it occurred. I would also say, in the case of a transfusion reaction, talk to the patient. The patient knows how they felt and what that reaction felt like, and that will give you more information. But there are lots of other areas that you can look at to get information for your incident. And that bottom line there about creating a timeline for what happened, who was where, who did what, when it happened, in order, will give you a really clear picture of the incident. Final step of the incident investigation is to determine the root cause. The root cause is the earliest point at which you could have taken action to stop the incident happening. It's going to sit within your contributory factors, so look at the possible contributory factors in it. And for those of us that were here yesterday, we heard about from the UK Transfusion Service about asking why and keeping asking why. So use a 5 whys technique. So every time you get an answer, ask why again. I'll give you an example of that because it helps you. The reason is it helps you to find out why it went wrong rather than how. So a very simple one, your fridge broke down. Well, how did it break down? Well, the fan stopped working. Why? Because there was a build-up of ice. Why again? Because we didn't have a procedure to make sure that we defrosted it on a regular basis. Well, why didn't we have a procedure? Well, the engineer used to come every 6 months and he would do it, so we didn't think we needed one. But unfortunately, he didn't turn up, and we didn't reschedule the visit. Now, I would say on those two, root cause 1 is the causal factor. I would say that root cause 2 is an influencing factor. So while you might want to make sure that that second procedure is sorted out, that won't stop the incident occurring again if nobody knows to regularly defrost the fridge. The final step with the incident reporting, I'm not far. Your final step with the incident reporting is to put in place the corrective action. It's no good knowing why it went wrong if you don't do anything about it. So this is the thing that you do to try and completely prevent or significantly reduce the chances of reoccurrence. One of the things we have a tendency to do, well, if it went wrong, let's put another check in. Let's add another barrier to it. Unless that barrier is going to completely stop it occurring, I'd resist the temptation to put barriers in place. I'd also say that it's important to look at long-term and short-term fixes, because you might say, well, we've had this incident and the perfect system is to buy a new computer system, get some fantastic automation in, and that's going to cost a lot of money and it's going to take years before you've got enough money for it. So is there something that you can do as a short-term fix
until you can get a long-term solution in place. So I've got about 4 slides left on this little bit here. I tried to do this action before things go wrong. So I would say that the way to do this is to first of all understand your processes. If you can map out your processes, look at the critical steps in them, and then put the barriers in before incidents occur so that you stop or reduce the chances of things going wrong. So here's my process map. There's a decision made to transfuse. We get a written request and samples taken. It's sent to the laboratory. Samples are tested in the laboratory. We select blood, we cross-match it and issue it. It's collected from a fridge, and then it's transfused. That's a very high-level process map. But in each of those cases, we can put barriers in to prevent things going wrong. And in each of those separate cases, there's another underlying process behind it. And again, we can put barriers in those. And I just thought I'd pick 2 examples from laboratories of where you can put barriers in place and where we're probably already doing it. Things like barcode labelling of blood samples. How do we avoid mixing them up between 2 samples and 2 request forms? Well, if we label them one at a time, that reduces it. But maybe if we're using an IT system, we can check the barcode on the sample against what we've booked it in as in the IT system. And there are, in terms of reserving red cells and avoiding ABO mismatching, well, if we've got a laboratory system that stops us reserving Group A blood on Group O patients, then we're not going to be sending the wrong group of blood out. So my summary would say, first of all, encourage staff to report incidents. Investigate them and find the root cause. Avoid blaming people in your investigation. Put in place your corrective action and learn from your mistakes. If you do everything, or you believe you do everything correctly all the time, you won't learn anything. I'd like to say thank you to the Society for inviting me to talk, to SHOT for letting me steal their data, for our transfusion lab and hospital transfusion team for doing things wrong and giving me plenty of nice little incidents to investigate, which is always good fun. And I'd just finally like to say, it's a Greek philosopher, I believe, Plutarch, who said, to make no mistakes is not in the power of man, but from their errors and mistakes, the wise and good learn wisdom for the future. Thank you very much. Thank you very much for your presentation. I think that we are running very late, so I'm going to allow only 1 question if there is one. I'm not going to ask anything. I think we'll have time at lunchtime to ask what we want. Yeah, if anybody wants to ask me questions afterwards, or my email address is on the presentation, I'm more than happy to respond in an email. Right, and I want them to thank both speakers, and please, yes, we'll address all our questions for this very interesting and new perspective in investigating and giving a safety culture to all of us. Thank you.